let's say, the target is to protect the environment and at the same time to protect the farmers. Trying to provide evidence for the farmers regarding the total spraying volume of various pesticides. And it's really important for the project to underline that they have to really use the optimum spraying volumes. Η όλη αυτή η ιστορία τελικά γιατί γίνεται? Γιατί αυτό που έχει σημασία σε έναν ψεκασμό είναι να πέφτουν τα σωστά σταγονίδια, ο σωστός αριθμός σταγονιδίων και μέγεθος σταγονιδίων ανά μονάδα επιφάνειας. Θεωρητικά ένας από τους ελέγχους είναι για αυτό το τάφερα. Αυτό το από το κάτω. Βλέπεις, το έχει το τράκι. Είναι συνέχεια κλειστό. Έτσι κύριος. Πιέζω τώρα, δεν πατάω και παίζει εκεί. Είναι εδώ. Μειώνουμε πίεση. Και παροχή μειώνει τα πάντα μειώνει. Σε άλλο, σε πιο μακρύ τάφ όμως έκανε αυτό. Έχει περισσότερη πίεση. Τα τάφ, τα σύγχρονα τάφ που μετάνε ήταν επειδή βρίσκει. The EcoPest was performed very well in this area. The farmers they respond directly to the needs of the project and to the outline of the project, and they have done a good work and they can listen. The most important thing is that the farmers will listen, especially when what you are saying they will save their money. Ρώτησε, ρωτάω, να μου απαντήσει. Ό,τι γράφει ο κατασκευαστής. 40 με 50 κιλά τώρα το στρέμμα. Ό,τι γράφει. Όχι, το βάζουμε 50. Σαν 8 να 20 με 40, 20 με 50. Όχι, άλλο θέλω να πω. 20 με 40 τι είναι αυτό? Κιλά. Αυτή είναι από το Κοντονέξ. Τι λέει? 30 με 60 λίτρα νερό το στρέμμα. Σε 3 ατμόσφαιρες με ταχύτητα 4 περίπου χιλιόμετρα την ώρα. Ακούστε με λίγο. Άρα οι ετικέτες, ο κατασκευαστής λοιπόν αυτός που προτείνει. At the same time we will protect the environment, they will save their money, and this is I think this is the major, let's say, points of this project. Και εμείς είμαστε αφού τελειώσετε τον ψεκασμό και μετά. Θα σας το βάλω σε λειτουργία. Πατάμε το μπέκ εδώ μέσα, αυτό πατάει. Έχει μια φλάτζα εδώ μπροστά, ένα πλαστικό και θα το δείτε ότι ενώ βγαίνει με μεγάλη πίεση και παροχή. Το υγρό που βάζετε μέσα τι είναι? Νερό. Τώρα, να βάλεις και λίγο φάρμακο δεν έχει ουσία, γιατί ούτε το υψώδες, ούτε η πυκνότητα, τίποτα δεν αλλάζει από το διάλειμμα. Η αλλαγή είναι ανυπέστητη. You succeed in two different things. You succeed in protecting the environment, and at the same time you succeed in protecting the wallet of the farmer. It's very simple.